Μια φορά στην πόλη, μια κοπέλα περπατάει για μέριμνη, ώσπου... Αχα, είμαι ο δράκος νίντζα και ήθελα να σε πάρω. Όχι, άσε με! Τώρα που σε πήρα, Φεύγω. Δεν θα πάω πουθενά. Είσαι δικιά μου. Βοήθεια! Σώστε με, δεν θέλω να μείνω εδώ! Βοήθεια! Τσιχλονιτζάκι! Ωστόσο, μέσα από τις φλόγες ξεπετάγεται το τσιχλονιτζάκι. Είμαι το τσιχλονιτζάκι και θα να σφάξω αυτούς που κάνανε τη γυναίκα μου. Ωστόσο, ο εχθροί που θα πει στον δρόμο του είναι πολλοί. Τζον Κατσαβίδας. Ο κυνηγός και ο Τζέμις Μποντ. Το τσιχλονιτζάκι με μια κίνηση του σφάζει. Και κοίτονται όλοι νεκροί. Εδώ είμαι, γυναίκα μου. Έφτασα. Τσιχλονιτζάκι, ευτυχώς! Τώρα θα σε σώσω. Πάμε σπίτι γρήγορα. Έρχομαι, τσιχλονιτζάκι! Δεν θα πάω πουθενά, τσιχλονιτζάκι. Εσύ, τρακεντίτζα. Τώρα θα πεθάνεις. Τώρα θα σε σφάξω. Με νίκησες, αλλά τώρα θα φύγω και θα ξαναγυρίσω. Μωρό μου, πάμε να φύγουμε. Μέχρι την επόμενη εμπειρία. Γεια σας από το τσιχλονιτζάκι.